Ενημερώσου για οδηγίες προστασίας από ακραία καιρικά φαινόμενα στο www.civilprotection.gr. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι ακριβώς περιμένουμε για τις ημέρες από Δευτέρα έως Πέμπτη. Η γενική εικόνα του καιρού είναι ότι τα φαινόμενα σταδιακά περιορίζονται με διαστήματα ηλιοφάνειας, ενώ η υγρασία στο έδαφος παραμένει σε ικανοποιητικό επίπεδο. Ωστόσο, από Δευτέρα έως Τετάρτη οι βροχές επιμένουν κατά τόπους κυρίως σε περιοχές της Μακεδονίας, της Πελοποννήσου και του Ανατολικού Αιγαίου. Στην υπόλοιπη χώρα τα φαινόμενα είναι πιο περιορισμένα. Με τον ήλιο και την ήδη φορτωμένη υγρασία αναμένεται αυξημένη έξατμη ισοδιαπνοή, κάτι που χρειάζεται σωστή διαχείριση στο χωράφι. Τη Δευτέρα και την Τρίτη οι άνεμοι θα είναι ενισχυμένοι από νότιες έως νότιο-δυτικές διευθύνσεις, επηρεάζοντας κυρίως τα εκτεθειμένα χωράφια και καλλιέργειες με νότιο ή δυτικό προσανατολισμό. Από Τετάρτη οι άνεμοι εξασθενούν. Η θερμοκρασία παραμένει σταθερή, χωρίς αξιόλογες μεταβολές, γύρω στους 12 με 14 βαθμούς Κελσίου σε όλη τη διάρκεια της εβδομάδας. Την Πέμπτη αναμένεται επιδείνωση του καιρού με βροχές στο μεγαλύτερο μέρος της χώρας.
πρέπει να προσέξουν οι αγρότες μας. Η παρατεταμένη υγρασία ευνοεί μυκητολογικές ασθένειες, γι' αυτό χρειάζεται καλός αερισμός των καλλιεργειών. Αποφεύγουμε βιαστικές παρεμβάσεις όσο το έδαφος παραμένει βαρύ, ενώ οι άνεμοι στην αρχή της εβδομάδας απαιτούν προσοχή σε στηρίγματα και νεαρά φυτά. Ποιες μέρες τώρα είναι οι κατάλληλες για εργασίες? Η Τρίτη, με προσοχή όμως στους ανέμους, και κυρίως η Τετάρτη, σε περιοχές όπου τα φαινόμενα έχουν περιοριστεί, είναι οι πιο κατάλληλες για ελαφριές εργασίες, καθαρισμούς και ελέγχους. Σε περιοχές όπου οι βροχές επιμένουν, οι παραβάσεις αποφεύγονται. Την Πέμπτη, λόγω της επιδείνωσης, καλό είναι να μην προγραμματιστούν εργασίες. Ας πάμε να δούμε λίγο και το γενικό συμπέρασμα. Η υγρασία αυτή την περίοδο είναι σύμμαρχος, αρκεί να διαχειριστεί σωστά ο καθένας τις εργασίες του και να τις προσαρμόζει αναπεριοχή. Για σωστό προγραμματισμό στο χωράφι ή στις καλλιέργειές σας, είναι σημαντικό οι παραγωγοί να βρίσκονται σε επικοινωνία με το γεωπόνο ή το σύμβουλό τους. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μέχρι το επόμενο, καλή αντάμωση! Γίνε θελοντής διασώστης στην επίλεκτη ομάδα ειδικών αποστολών Ελλάδος. Δώσε λίγο από το χρόνο σου. Μάθε πώς μπορείς να σώσεις μια ζωή. Έλα να εκπαιδευτείς σε πρώτες βοήθειες, αντιμετώπιση καταστροφών, ορεινή διάσωση, υγρό στοιχείο, τηλεπικοινωνίες και διασώστης με σκύλο. Η εκπαίδευση είναι δωρεάν από πιστοποιημένους εκπαιδευτές, επίλεκτη ομάδα ειδικών αποστολών Ελλάδος. Μην μείνεις θεατής. Δώσε δύναμη ζωής.